Κυρίες δεσμένες και κύριοι, σας καληστερίζω από μια έκτακτη ιστοριοθέαση, άρτια φιχθής, από την παρακολούθηση της ταινίας Νιρεμβέργη. Δεν θα γινόταν αλλιώς βέβαια, ένας ιστορικός να μην πάει να παρακολουθήσει μια ταινία η οποία βασίζεται σε ιστορικά γεγονότα. Η Νιρεμβέργη είναι μια ταινία, θα έλεγα, καλογυρισμένη, σύμφωνα με το αμερικάνικο στυλ, αμερικάνικο πρότυπο δηλαδή. Παρουσιάζει κάποιες αλήθειες, βεβαίως όχι όλες, και δεν θα γινόταν βέβαια σε μια ταινία 2 ώρων και κάτι. Όμως εγώ στάθηκα σε 3 πράγματα, 3 μηνύματα, τα οποία βγήκαν από την ταινία. Αυτή είναι η δική μου ερμηνεία, βεβαίως μπορούν να υπάρξουν και άλλες. Όμως εγώ, όπως την είδα αυτή την ταινία, προσωπικά στάθηκα σε 3 σημεία. Να πούμε εδώ ότι οι πρωταγωνιστές είναι ο Ρόμπερτ Τζάκσον, ο κατήγορος δημόσιος των Ηνωμένων Πολιτειών, ο Ντάγκλας Κέλι, ο ψυχίατρος των συλληφθέντων Ναζί της ηγεσίας των 22 εθνικοσοσιαλιστών, οι οποίοι οδηγήθηκαν στο πρώτο και κύριο δικαστήριο της Νιρεμβέργης, και φυσικά ο Χέρμαν Γκέρινγκ, τον οποίο υποδίεται αριστοτεχνικά, θα έλεγα, ο Ράσελ Κρόου. Θα έλεγα ότι είναι ίσως ο καλύτερος ρόλος έως τώρα του Ράσελ Κρόου. Πολύ ωραίος βέβαια ήταν και στο Μονομάχο πριν 25 χρόνια. Τώρα, τα 3 σημεία στα οποία εγώ στάθηκα ήταν 2 δηλώσεις του Χέρμαν Γκέρινγκ, διαστόματος Ράσελ Κρόου, και 1 του ανωτάτου δικαστού του Ρόμπερτ Τζάκσον. Στην η πρώτη δήλωση που ξεχώρισα από τις συζητήσεις που είχε, τις πολύ ωραίες και τις πολλές συζητήσεις, τις πολλές επισκέψεις που είχε κάνει ο Ντάγκλας Κέλι στο κελί του Χέρμαν Γκέρινγκ, σε κάποια στιγμή ο Χέρμαν Γκέρινγκ του λέει: το ότι κάποιος είναι σύμμαχός σου δεν σημαίνει ότι σε καταλαβαίνει ή ότι είναι μαζί σου. Αυτό για να καταλάβουμε ότι οι συμμαχίες, οι διακρατικές συμμαχίες, δεν σημαίνει κατά ανάγκη ότι γίνονται και μεταξύ κρατών τα οποία έχουν πολλά κοινά μαζί τους ή καταλαβαίνονται μεταξύ τους. Το αντίθετο, μπορεί να συμπράξουν ηγεσίες και κράτη τα οποία έχουν τελείως διαφορετική κουλτούρα, τελείως διαφορετικό πολιτισμό, τελείως διαφορετική κοσμοθέαση. Και επειδή αναφερόμαστε στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, έχουμε από τη μία Ηνωμένες Πολιτείες και Αγγλία, που μοιράζονται όντως την αγγλοσαξονική κουλτούρα, διότι οι Ηνωμένες Πολιτείες υπήρξε αποικία της Αγγλίας, και η Γαλλία σε ένα βαθμό. Μην ξεχνάμε ότι και κάποιες πολιτείες των ΗΠΑ ανήκαν στη Γαλλία. Από την άλλη όμως έχουμε την Σοβιετική Ένωση του Στάλιν, τους Μπολσεβίκους, οι οποίοι είχαν ένα τελείως διαφορετικό πολιτικό, ιδεολογικό, ιστορικό αλλά και αξιακό κώδικα. Όμως ενώθηκαν εναντίον ενός υπέρτερου κακού, των εθνικοσοσιαλιστών Γερμανών και γενικά της Γερμανίας, η οποία κόντεψε να κερδίσει τον πόλεμο. Το έχασαν από δικές τους βλακίες οι Γερμανοί. Κάποια άλλη στιγμή, αποτιμώντας το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, θα μιλήσουμε γι' αυτό. Εδώ να πούμε, όταν θα φτάσω στην δήλωση του Κέλι, του Τζάκσον Κέλι, θα πρέπει να αναφερθώ και σε μία ακόμα μικρότερη, στη συνάντηση που έχει στον τόπο συγκέντρωσης της Νιρεμβέργης, εκεί που γινόταν μεγάλες συγκεντρώσεις του Ναζιστικού κόμματος, δηλαδή την δεκαετία του 30, στη συζήτηση που είχε μια νύχτα με τον Ρόμπερτ Τζάκσον με τον Ντάγκλας Κέλι, όπου ο Ρόμπερτ Τζάκσον του ζητούσε να αποκαλύψει
ό,τι μαθαίνει από τις συζητήσεις του με τον Χέρμαν Γκέρινγκ. Εκεί ο Ρόμπερτ Τζάκσον αναφέρει ότι μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο τη Γερμανία την ισοπεδώσαμε, τους βάλαμε να πληρώσουν δυσβάστατα ποσά που δεν μπορούσαν και αυτό τους εξαγρίωσε και τους έκανε μέσα σε 20 χρόνια να φτιάξουν τον ισχυρότερο στρατό στον κόσμο και παραλίγο να τον κατακτήσουν. Με το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο με εννοεί. Τους νικήσαμε στον πρώτο, τους νικήσαμε και στον δεύτερο, αλλά εάν δεν πάει καλά η δίκη και βγουν και από πάνω οι εθνικοσοσιαλιστές, οι κρατούμενοι εθνικοσοσιαλιστές, τότε ίσως σε μερικά χρόνια ξαναγίνει η Γερμανία ισχυρή και τότε ίσως λέει δεν μπορέσουμε να τους κερδίσουμε για τρίτη φορά. Πολύ σημαντική η δήλωση που κάνει στην ταινία αυτή ο Ρόμπερτ Τζάκσον, ο δικαστής Ρόμπερτ Τζάκσον, δηλαδή ο κατήγορος των ΗΠΑ, στον ψυχίατρο Ντάγκλας Κέλι. Έχουμε λοιπόν αυτό που υπόθηκε μεταξύ του Ρόμπερτ Τζάκσον και του Ντάγκλας Κέλι. Έχουμε τη δήλωση που ανέφερα του Χέρμαν Γκέρινγκ. Έχουμε μία ακόμα δήλωση του Χέρμαν Γκέρινγκ σε μια άλλη συνάντηση με τον Ντάγκλας Κέλι, ο οποίος αναφέρει ότι βρίσκομαι εδώ όχι διότι εσείς είστε ηθικά ανώτεροι, αλλά γιατί πολύ απλά είστε οι νικητές. Μας κερδίσατε. Είστε νικητές και για τον λόγο αυτό μας περνάτε από δικαστήριο και με μια απόφαση η οποία βέβαια στην ουσία ήταν προηλημένη, απλά έπρεπε να γίνει το δικαστήριο για να μην φανεί ότι θα τους εκτελούσαν ανευ δίκης. Αυτή είναι λοιπόν η δεύτερη δήλωση του Χέρμαν Γκέρινγκ, ο οποίος εδώ αφήνει να εννοηθεί το σχετικό της ηθικότητος. Τι είναι ηθική? Ο σχετικισμός της ηθικής. Άλλη είναι ηθική για έναν Γερμανό, άλλη για έναν Αμερικανό, άλλη για έναν Ρώσο, άλλη για έναν Έλληνα, άλλη για έναν Τούρκο. Μιλάει για το σχετικό, το σχετικό της ηθικής. Και πάμε τώρα στην δήλωση του Ρόμπερτ Τζάκσον όταν αγορεύει στο δικαστήριο απέναντι από τον Χέρμαν Γκέρινγκ και απευθύνεται και στους δικαστές, ο οποίος Ρόμπερτ Τζάκσον αυτή του η δήλωση συνδέει την Νιρεμβέργη του 1945-46 με την σημερινή εποχή. Συγκεκριμένα ο Ρόμπερτ Τζάκσον ανέφερε στην ταινία, στην αγόρευσή του, ότι αυτό το διεθνές δικαστήριο που εγκαινιάζεται σημαίνει ότι από εδώ και πέρα θα γίνονται τέτοια δικαστήρια για εγκληματίες πολέμου και πώς. Διότι μέχρι τότε να πούμε ότι δεν υπήρχε νομικό προηγούμενο διεθνούς δίκης. Μάλιστα αναφέρουν άλλο να τους δικάσει γερμανικό δικαστήριο και άλλο να τους δικάσουμε εμείς. Όπως τελικά βρήκαν τη φόρμουλα και η οποία έκτοτε αυτή η φόρμουλα ακολουθείται. Λέει λοιπόν ο Ρόμπερτ Τζάκσον, και προσέξτε το καλά, την ίδια τύχη πρέπει να έχουν και θα έχουν όσοι κάνουν τα ίδια με τους Ναζί σε όποια χώρα και αν κυβερνούν. Σε όποια χώρα δηλαδή και αν είναι πολιτική εξουσία. Ακόμη και αν είναι επικεφαλής σε μία εκ των 4 χωρών, των νικητριών χωρών του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό το σημείο, το οποίο τονίστηκε κιόλας στην ταινία, δείχνει προς τη Ρωσία, τη σημερινή Ρωσία και την εισβολή στην Ουκρανία, δηλαδή οι 4 νικητές είπαμε είναι Ρωσία, τότε Σοβιετική Ένωση, Ηνωμένες Πολιτείες, Αγγλία, Γαλλία. Όποιος και αν το κάνει, λέει, από εδώ και πέρα, σε όποια χώρα και αν κυβερνά, ακόμα και αν είναι σε κάποια από τις 4 νικήτριες, θα πρέπει να αντιμετωπίσει την ίδια τύχη. Δηλαδή η καμπάνα είναι για τη Ρωσία.
Βεβαίως, η καμπάνα είναι για τη Ρωσία όπως τη δείχνει, θα μπορούσε όμως να έχει χτυπήσει και για την Αγγλία παλαιότερα και για τις ΗΠΑ και παλιότερα και τώρα, έτσι, και για τη Γαλλία, διότι δεν έχουν κάνει λίγα, αλλά είπαμε, το δίκαιο είναι το δίκαιο του ισχυρού και η ιστορία γράφεται πάντα από τους νικητές. Αυτό να το θυμάστε. Αυτή είναι για μένα η κεντρική ιδέα της ταινίας Νιρεμβέργη, που για μένα κακώς ονομάζεται Νιρεμβέργη, θα έπρεπε να ονομάζεται ο Γκέρινγκ στη Νιρεμβέργη, κάπως έτσι, διότι κεντρικό πρόσωπο είναι ο Χέρμαν Γκέρινγκ, ο οποίος φυσικά ξεχωρίζει των άλλων κατηγορουμένων, και γι' αυτό κάποια στιγμή λένε ότι αν τον σπάσουμε, τον φάμε τον Γκέρινγκ, δηλαδή τον καταστήσουμε αναξιόπιστο δημοσίως, εάν τα επιχειρήματά μας επικρατήσουν, τότε και οι υπόλοιποι είναι εύκολη λία για μας. Αυτό έχει δηλαδή στην ουσία. Έτσι λοιπόν, η Νιρεμβέργη αυτό που μας δείχνει, η κεντρική της ιδέα εστιάζεται σε αυτά τα 3-4 σημεία. Με το τελευταίο να είναι μία προειδοποίηση και μία μπηχτή προς τη Ρωσία. Να μην σας κουράζω άλλο, Σάββατο βράδυ. Αυτό είναι το απάβγασμα, το καταστάλαγμα της σκέψης μου σε σχέση με την Νιρεμβέργη. Το σκεφτόμουν για όση ώρα γυρνούσα με τα πόδια από τον κινηματογράφο. Όποιοι θέλουν μπορούν να πάνε να τη δουν. Είναι πραγματικά καλογυρισμένη ταινία. Προσφέρει κάποια πράγματα, κυρίως ως προς την νοοτροπία. Ο Ντάγκλας Κέιλι αυτό που καινοτόμησε ως ψυχίατρος είναι το γεγονός ότι δεν ήταν τίποτα ξεχωριστό οι Ναζί ηγέτες. Είναι άνθρωποι όπως όλοι οι υπόλοιποι. Απλά έχουν επιλέξει συνειδητά να κάνουν το κακό. Και πως τέτοιοι άνθρωποι μπορούν να βρεθούν όχι μόνο στη Γερμανία, και στην Αγγλία και στη Ρωσία και στην Ισπανία και στη Γαλλία και στις Ηνωμένες Πολιτείες, παντού. Άρα λοιπόν δεν είναι πάντα μόνο κακοί και μόνο οι Ναζί, και σε κάποιο σημείο όπου ο Χέρμαν Γκέρινγκ προσπαθεί να δικαιολογήσει αυτά που έκαναν, αναφέρει και τον Μέγα Αλέξανδρο και του λέει ο Ντάγκλας Κέιλι, άφησε το Μέγα Αλέξανδρο απ' έξω. Αυτό είναι προς υπέρ μας, τουλάχιστον σε αυτό το κομμάτι της συζήτησης. Όμως τα κύρια σημεία είναι αυτά που σας ανέφερα. Και με αυτά να κλείσω και για σήμερα. Είναι έκτακτη αυτή η ιστοριοθέαση. Έρχεται μέσα στην εβδομάδα η εκπομπή για τον Έλληνα, τον Ρωμιό και τον Γρεκό. Μια πολύ καλή εκπομπή, η οποία φιλοδοξεί να ξεδιαλύνει τις όποιες απορίες και τις πτυχές γύρω από αυτούς τους όρους, οι οποίοι η αλήθεια είναι ότι μας μπερδεύουν και μας ταλανίζουν, τουλάχιστον τους σημερινούς Έλληνες, σε μεγάλο βαθμό. Σε όσους άρεσε μπορείτε να κάνετε like, μπορείτε να γράψετε τα σχόλιά σας ελεύθερα, φυσικά δίχως να παρεκτρέπονται και να λένε πράγματα, λίγος άσχημα λόγια και βρισχές. Είναι πάντα ευπρόσδεκτα. Επίσης μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, είναι δωρεάν, και να ενημερώνεστε κιόλας και να βλέπετε τις εκπομπές. Σας καληνυχτίζω, να έχετε ένα όμορφο γλυκό βράδυ.